Είμαστε 11 μέρες πριν από τις δημοτικές εκλογές της 18ης του Μάη. Εκλογές με πολύ μεγάλη πολιτική. Οι εκλογές αυτές γίνονται σε συνθήκες μεγάλης οικονομικής κρίσης. Που όμως αυτή η οικονομική κρίση, πρωτόγνωρη οικονομική κρίση, έχει εξελιχθεί σε ανθρωπιστική κρίση. Η ριζοσπαστική αγωνιστική κίνηση, μέσα από μια διαδικασία συνεχούς διαλόγου και επικοινωνίας με συλλογικούς φορείς, με ενεργούς πολίτες, διαμόρφωσε θέσεις και προτάσεις για τα κυρίαρχα θέματα που αφορούν την πόλη μας, διεκδικώντας ουσιαστική συμμετοχή των πολιτών και ενεργοποίησή τους, ώστε να διαμορφωθεί μια δυναμική αντιμετώπισης και επίλυση των προβλημάτων. Αρκετοί δήμοι έχουν χρεοκοπήσει. Ο δικός μας Δήμος λειτουργεί οριακά. Τα χρήματα που έπρεπε να είχαν αποδοθεί ήταν 3 δισεκατομμύρια, 700 εκατομμύρια για τη φετινή χρονιά. Δόθηκαν 2,2, 1,57 δις λιγότερα. Και την ίδια στιγμή μας είπαν ότι έχουν πλεόνασμα 812 εκατομμύρια για να το δώσουν ως μέρισμα. Εκ των οποίων τα 752 είναι πλεόνασμα από την αυτοδιοίκηση. Ο Δήμος μας φέτος, τη χρονιά που διανύουμε, θα έχει για έργα 200.080 ευρώ. Ψίχουλα δηλαδή. Αυτή η κατάσταση πρέπει να ανατραπεί της κυβέρνησης. Θέλει τους Δήμους μακριά χέρια της κυβέρνησης. Θέλει τους Δήμους ως φορομπηχτικούς μηχανισμούς και τίποτε άλλο. Εμείς λέμε ότι πρωταρχικός μας στόχος σήμερα είναι να κρατήσουμε όρθια την κοινωνία. Να κρατήσουμε όρθιους τους Δήμους. Και για να κρατήσουμε όρθια την κοινωνία, πρωταρχικός μας σκοπός είναι η έμφαση στην κοινωνική πολιτική. Θεωρούμε ότι πρέπει να ανοίξουν οι δομές του Δήμου και να συμπεριλάβουν όσους και όσες θέλουν να προσφέρουν. Να παλέψουμε με όλες μας τις δυνάμεις ώστε το ΙΚΑ να λειτουργήσει όπως λειτουργούσε. Με γιατρούς πλήρους και αποκλειστικής απασχόλησης. Και μέσα στο κοινωνικό ιατρείο, με τους γιατρούς και με τις υποδομές του, να οργανώσουμε πραγματικά τη στήριξη των ανέργων, των ανασφάλιστων. Σε συνεργασία με τους φαρμακοποιούς, σε συνεργασία με τις κοινωνικές υπηρεσίες του Δήμου. Ο Δήμος πρέπει να πάρει την πρωτοβουλία της οργάνωσης του κοινωνικού φροντιστηρίου. Υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά που οι γονείς τους δεν μπορούν σημερινές συνθήκες να τα στηρίξουν οικονομικά. Έμπραξη στήριξη όλων των δυνάμεων, ώστε καμιά οικογένεια χωρίς ρεύμα και νερό, κανένας πληστηριασμός κατοικίας στο Δήμο. Θεωρούμε ότι είναι πρωταρχικής προτεραιότητας αυτή η στήριξη, γιατί έρχονται δύσκολες μέρες. Οι πληστηριασμοί είναι δεκαετίες του 80, έχουμε διεξαγάγει πολλούς αγώνες σε αυτή την περιοχή. Οι παλαιότεροι θα θυμούνται τους αγώνες που δώσαμε όσον αφορά για το ποικίλο όρος. Εμείς θα απαιτήσουμε ως Δημοτική Αρχή η περιοχή αυτή να επαναχαρακτηριστεί ως δασική και θα διεκδικήσουμε στο επόμενο διάστημα ώστε να περάσει στη γραμμή το τελευταίο σπίτι της Πετρούπολης. Από την είσοδο της Κομματρής είναι 2 χιλιόμετρα. Δεν το βλέπουμε γιατί παρεμβαίνει το βουνό. Και είμαστε τυχεροί σε έναν βαθμό που παρεμβαίνει το βουνό, γιατί λειτουργεί και ως ασπίδα. Όμως πραγματικά είναι μια επιδημιολογική βόμβα. Και η κυβέρνηση και η περιφέρεια αρνούνται να κάνουν επιδημιολογικό έλεγχο. Γιατί άραγε? Και στην πόλη μας και στους υπόλοιπους δήμους της χώρας έχουν εμφανιστεί διάφοροι ανεξάρτητοι. Ανεξάρτητοι που τα προηγούμενα χρόνια και είναι δήμαρχοι και είναι δημοτικές αρχές που τα προηγούμενα χρόνια είχαν ταυτότητα. Στήριξαν την κυβέρνηση. Στήριξαν τα τελευταία χρόνια όλες τις κυβερνητικές επιλογές. Είχαν ταυτότητα. Προέρχονταν από το Πασόκ και τη Νέα Δημοκρατία. Σήμερα ξαφνικά αυτή η ταυτότητα χάθηκε. Σε μία νύχτα ονομάστηκαν και μάλιστα ψαρεύουν και στο θαλά νερά και στην πόλη μας. Σε άλλους λένε ότι είναι ΣΥΡΙΖΑ, σε άλλους λένε ότι είναι Νέα Δημοκρατία, σε άλλους λένε ότι είναι Πασόκ. Αναλόγως τι θέλει ο καθένας. Εμείς από την πρώτη στιγμή, εάν εκλεγούμε ως Δημοτική Αρχή και αναλάβουμε τα ενία της πόλης μας, θα θεσμοθετήσουμε τις ανοιχτές λαϊκές συνελεύσεις γειτονιάς. Χωρίς εσάς όλους δεν πρόκειται να επιτύχουμε αυτά τα οποία σχεδιάσαμε με τη συμμετοχή, όπως προείπα, όλων των φορέων και όλων των πολιτών που θέλησαν να συμμετάσχουν για να τα κάνουμε πράξη.